Για ένα καινούργιο unboxing είναι αυτό εδώ. Unboxing το κάνω, είναι το LED light. Και αυτό θα με χρειαστεί για το βίντεο μου, γι' αυτό παιδιά μπορεί να κάνω part 2 με αυτό το φως. Και ναι, θα πάω να βγάζω πιο εύκολα βίντεο. Ας πάμε να το ανοίξουμε. Άρα, έχει εδώ πάνω. Wow, ναι, πολύ ωραίο. Κάτσε, γιατί έχει πολλά σημεία αυτό το πράγμα. Δεν ανοίγει. Όπα, κάτι έπεσε. Δεν έχει τίποτα άλλο, ωραία. Φύγε κουτάκι. Κάτσε, αυτό τι είναι? Τα πόδια. Α, τα πόδια είναι. Πολύ όμορφο, αλλά δεν το θέλω. Ωραία. Φαίνεται μια χαρά. Αχα. Και έτσι ανοίγει. Ωραία, φίλοι. Ωραία. Έχουμε το σώμα. Αφήστε να δω την κούτα. Ωραία. Αυτό είναι, φαντάζομαι. Το light όμως. Γι' αυτό με τα παλάκια. Θα πάω να το σκάω. Δεν σκάει. Ωραία. Το λίγο μακριά. Ωραία. Είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ το light, αυτό το κύκλο εδώ. Και τι. Είναι καλά, ρε. Τέλειο. Έχει προγραμματική εδώ να το ανοίγω, να το κλείνω. Δεν το ξέρω αυτό. Λοιπόν, κλείνω με την κάμερα και θα πάω να δούμε, γιατί εδώ πέρα έχω μια κοντινή μπρίζα. Να πάω να το βάλω. Λίγη προσπάθεια βρήκα και αυτό μπαίνει εδώ. Καθίστε. Α, εκεί πίσω έχει μια μπρίζα. Μια στιγμούλα. Αυτό εδώ φαντάζομαι μπαίνει εδώ πίσω. Μια στιγμή. Αχα. Και αρχίζουν και φωτίζουν. Κοιτάξτε εδώ. Wow, παιδιά με τύφλωσε. Παιδιά είναι τέλειο. Τέλειος. Και τα υπόλοιπα μπαμπαγιά. Να το αφήσω. Κοίτα μου φωτίζει τα μπαμπαγιά. Αχ, παιδιά δεν μπορώ να το χειριστώ. Ωραία. Θα το ανοίξω. Θα δείχνω αυτό. Έχει τη μείωση. Αυτό τι είναι? Μοβ. Ροζ, παιδιά. Δεν φαίνονται. Θα φαίνονται λίγο. Να δείτε λίγο το μαξιλάρι εδώ που φωτίζει. Είναι τέλειο. Και μπορώ να κάνω να το προσθέσω. Τέλειο είναι. Με τύφλωσε. Είναι wow αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω γιατί χαίρομαι τόσο πολύ. Αυτό είναι το βίντεο. Τώρα θα πάω να σας δώσω κιόλας να κάνω ένα part 2 αν μου αρέσει.